Εν ολίγης, για να ανακεφαλαιοποιήσουμε, μάγκες μου, επειδή έχω γίνει δέκτης αρκετών δεκάδων email, θα έλεγα επιθετικών κυρίως και όχι τόσο υβριστικών, από διάφορους έτσι ζηλωτές φανατήλες, να το πω έτσι, Ιουδοχριστιανούς και διάφορα, ας πούμε, γιατί ο Χριστός δεν είχε ιδρύσει καμία θρησκεία, έτσι, σαν πρόσωπο δεν είχε ιδρύσει καμία θρησκεία. Θρησκεία ιδρύθηκε μετέπειτα όταν η μαύρη αδελφότητα επέτρεψε, αφού είχε έρθει σε συνεννόηση με τη Λευκή, τον χριστιανισμό, αφού βέβαια είχαν σφάξει μερικές εκατοντάδες εκατομμύρια ανθρώπους για την πίστη τους, τους ρίχναν στα λιονταράκια και διάφορα άλλα, έτσι, αφού έγινε η μίξη της Γιαχβεδίλας, έτσι, με το κήρυγμα του Χριστού, δηλαδή αυτό, δηλαδή εσείς δεν καταλαβαίνετε, κάποιοι είστε τόσο στόκοι στον εγκέφαλο, να το πω έτσι, δεν καταλαβαίνετε κάποιοι αυτό που οδήγησε στο πρετόριο το Χριστό. Η κατηγορία ποια ήταν? Ότι βλασφημεί κατά του Μωσαϊκού νόμου, άρα κατά της Παλαιάς Διαθήκης, έτσι, δηλαδή αυτό που σταύρωσε το Χριστό το βάλαν μέσα στη θρησκεία σας, έτσι. Οκ, εντάξει. Αλλά anyway, εγώ απλώς θεωρώ ότι η πτώση γενικότερα του ελληνισμού, γιατί ο Έλληνας ήταν σαν λιοντάρι ανυπότακτος, εξού και στην αρχαία Ελλάδα ήμασταν χωρισμένοι σε πόλεις κράτη. Από εκεί ίσως κρατάει και η άποψη που είχε ο τρισμέγιστος θεωρητικός του ελληνικού εθνικισμού, που δολοφονήθηκε με άνανδρο τρόπο τον καιρό του εθνικού διχασμού, ο Ίωνας Δραγούμης, ο τρισμέγιστος Ίωνας Δραγούμης, ο οποίος έλεγε αυτό, πρότεινε, δηλαδή κάτι να είμαστε, ας πούμε, σε στυλ πόλης κράτη, βέβαια να υπάρχει ένας ομοσπονδιακός στρατός σε περίπτωση που δεχθεί, ας πούμε, το έθνος επίθεση από αλλοφύλους κλπ, αλλά η κάθε ας πούμε, πόλη να έχει τα δικά της, ας πούμε. Δηλαδή, παράδειγμα, πάρτε παράδειγμα και με τα εμβόλια τώρα κλπ. Εγώ δεν γούσταρω π.χ. λέμε. Ναι, ούτε θέλω κάρτες του πολίτη κλπ. Κάποιος άλλος μπορεί να θέλει. Δηλαδή, από το να σφαζόμασταν μεταξύ μας, να υπάρχει αυτός ο διχασμός, ο οποίος βέβαια η χύτρα, έτσι, δεν το βγάζουμε για να γίνει η βαλβίδα το 41%, ας πούμε, για να κάνει τη βαλβίδα, ξεβιδώνει λίγο, ας πούμε, εκεί, από προσανατολισμούς κλπ. Για να μην σκάσει, αλλά ναι, θεωρώ ότι ο διχασμός αυτή τη στιγμή και το μίσος, δηλαδή το να μην χωνεύουμε τα χνότα μας αναμεταξύ μας σαν Έλληνες, έχει υπερβεί κάθε προηγούμενο. Απλώς δεν δίνεται, ας πούμε, η κατάλληλη, να το πω έτσι, τρόποντινά αφορμή για να σκάσει αυτό. Αυτά γινόταν, εντάξει, εφάγουμε τώρα υποταγμένοι στα παγκόσμια, ας πούμε, αφεντικά, κυβερνήσεις γενικότερα κλπ. Πάμε με τα νερά τους, οκ, 13 ώρα. Ναι, εντάξει, μειώθηκε η ανεργία με 13 ώρα, ξαναλέω. Εντάξει, επενδυτικές βαθμίδες κλπ. Είμαστε τα τανάκια της Ευρώπης, ας πούμε, γενικότερα, και έτσι δεν σκάει η βαλβίδα, δεν σκάει η χύτρα. Έχουμε δηλαδή μια υπόθεση με τα παιδιά στην Πάτρα, ένας άλλος τώρα υποτίθεται που κακοποιούσε το παιδί του. Όλος περίεργος, είδα το προφίλ αυτού του συγκεκριμένου, έχει κάτι πεντάλφες, κάτι τέτοια, ας πούμε. Δεν ξέρω. Αλλά εγώ που θέλω να καταλήξω, ότι εγώ θεωρώ και έχω κάθε δικαίωμα, έτσι, γιατί προπάντων είμαι υπέρ των θετικών επιστημών, ότι είναι άδικο το Matrix. Ο Θεός, όπως το λένε κάποιοι κλπ, είναι άδικος. Από τη στιγμή που υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν πειράξει ούτε μίγα ούτε κουνούπι που λένε και γεννιούνται ανάπηροι, για ποια δικαιοσύνη, για ποια θεία δικαιοσύνη μιλάτε κάποιοι? Να μου πούν και εμένα, έτσι. Δηλαδή, τώρα με αφορμή, λέω, ρε παιδί μου, γενικότερα, εγώ θεωρώ με λίγα λόγια ότι είχε μαγιά, ας πούμε, ο παλιός Έλληνας της πατρόας θρησκείας κλπ. Ήταν πιο επιθετικός, δεν δεχόταν χαλινάγωση, ενώ μετά όταν ήρθε ο Ιουδοχριστιανισμός με το μαύρο Βυζάντιο, έτσι, γιατί από εκεί ξεκίνησε το ξύλωμα του πουλόβερ, ας πούμε, της ελληνιστικής αυτοκρατορίας που έχτισε ο τρισμέγιστος Αλέξανδρος. Από τότε λοιπόν, με το σεμνά και ταπεινά να γυρνάς στο άλλο μάγουλο, να σκύβεις το κεφάλι κλπ. Το ότι, ας πούμε, απαξιώνουμε πλήρως το Matrix, ας πούμε, γιατί δεν υφίστατο δυστυχώς το χαπάκι, η φόρμουλα της Αθανασίας. Εντάξει, βέβαια, πώς εξηγούνταν κάποιοι άλλοι, ας πούμε, παλιότεροι Μαθουσάλες και λοιπά, φτάναν κοντά τα 1000 χρόνια, δεν το ξέρω αυτό. Γενικότερα, εγώ θεωρώ ότι ναι, είναι εφικτό υπό κάποιες προϋποθέσεις να υπήρξε η εδώ Αθανασία, ας πούμε, στο Matrix. Εγώ προσωπικά, να πω την αλήθεια, γουστάρω πολύ το Matrix, ασχέτως ότι υπάρχουν αναποδιές και λοιπά, και που θέλω να καταλήξω. Συγγνώμη, τα έκανα τα σουβλάκια πριν. Που θέλω να καταλήξω ότι απλώς με τον Ιουδοχριστιανισμό, όπως, ας πούμε, επιβλήθηκε, ο Έλληνας από λιοντάρι, ας πούμε, έγινε προβατάκι, και ακόμα χειρότερα με
το νέο ελληνικό κράτος που ιδρύθηκε, δηλαδή αλλάξαμε ταβατζή, ας πούμε, από το Σουλτάνο της Μαύρης Αδελφότητος περάσαμε στη Λευκή Αδελφότητα, εξού και δυστυχώς δεν υπήρξε ποτέ ανεξάρτητο κράτος, αλλά αυτόνομο στους Αγγλογάλους κλπ. Και όποιος κυβερνήτης είχε έρθει σε ρήξη, τον στείλαμε με ξαφνικίτιδα, έτσι να πούμε, γενικότερα. Εντάξει, αυτό διαιωνίστηκε, χειροτέρευσε, ας πούμε. Εγώ δεν έχω πρόβλημα με το τι πιστεύει ο καθένας. Εγώ δηλώνω, ας πούμε, να το πω έτσι, αγνωστικιστής. Δηλαδή, έχω ευήκο αότα να ακούσω πάντα με μαθηματικά επιχειρήματα, πάντα ένα θεώρημα για να υφίστατο πρέπει να έχει και την απόδειξη. Αλλιώς, είναι άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Εγώ βλέπω αυτή τη ζωή, σε αυτή τη ζωή θέλω να μεγαλουργεί ο κόσμος. Και η αδικία ποια είναι του Matrix, ότι π.χ. τα genetics, τα γενετικά, δηλαδή π.χ. κορυφαίος αρσιβαρίστας, κορυφαίος powerlifter, δεν γίνονται όλοι. Δηλαδή δυστυχώς δυνατός γεννιέσαι, δεν γίνεσαι. Θα μου πεις ότι έχεις κάποια κλίση, λέμε, όχι κλίση της τροχιάς, χάχα καλό, για παράνομο παρκάρισμα κλπ. Κλίση, ας πούμε, μπορεί να έχει κάποιος στο μαραθώνιο στην αντοχή, αλλά κακά τα ψέματα. Η σωματοδομή γενικότερα, το powerlifting, τα μαχητικά είναι πιο μαγκίτικα, πιο μουράτα. Δηλαδή, να το πω έτσι, το φουστάνι, το έλκουν. Αυτά ως επιτοπλίστων, εξού και στην αρχαιότητα δεν διαφημιζόταν, να το πω έτσι, πολύ ο μαραθώνιος, γενικότερα τα αθλήματα αντοχής, αλλά οι πάλι, άρση βάρων δεν υπήρχε βέβαια στην αρχαιότητα, δηλαδή τα βαριά αθλήματα. Και θεωρώ γενικότερα ότι είναι αδικία, ας πούμε, γενικότερα είναι άδικο το Matrix. Δηλαδή οι γυναίκες έλκονται, ας πούμε, γενικότερα από τους δυνατότερους άντρες, από τους λεφτάδες. Καλά, λεφτά θα σου πει κάποιος, κάτσε ρε φίλε, δούλεψε 5-10 δουλειές να οικονομήσεις, ή εντάξει, να είσαι εύστροφος, ας πούμε, και να τα οικονομάς. Αλλά στη δύναμη, ρε παιδί μου, δυνατός γεννιέσαι, δεν γίνεσαι. Δυστυχώς, κακά τα ψέματα, ας πούμε. Γι' αυτό γενικότερα βγάζω αυτή τη χολή και την επιθετικότητα, γιατί βλέπεις ότι έχουμε γεμίσει με διάφορους influencer, οι οποίοι ως επιτοπλίστων έχουν τα genetics, ας πούμε, έχουν και από πίσω τις ποδίτσες και τους προωθούν, ας πούμε, τόλις, εντάξει, κλπ. Αλλά δεν είναι κακό αυτό, και από εκεί τα φιντανάκια, ας πούμε, οι θεές, οι όμορφες, οι γκομενάρες, να το πω έτσι, έλκονται σε αυτούς και είναι και λογικό. Μην βρίζουμε τις γυναίκες γενικότερα. Γιατί όταν εμείς θέλουμε την άλλη, την μπαλκονάτη κλπ. Εντάξει, και οι άλλοι θα κοιτάξει τον καλύτερο. Έτσι πάει, παιδιά. Είναι νόμος της προσφοράς και της ζήτησης. Δυστυχώς το Matrix που ζούμε. Αυτό είναι το θέμα. Αλλά γενικότερα το σεμνά και ταπεινά και αυτά μακριά από μένα με ποια έννοια. Πώς εγώ να πιστέψω το σεμνά και ταπεινά όταν οι εκπρόσωποι της εδώ, ας πούμε, θρησκείας, της κρατούσας θρησκείας, λένε από μέσα τους, άντε να ψοφήσει, να το πω έτσι, ας πούμε, κάνας Μητροπολίτης, να πούμε, να χειρεύσει κανένας Μητροπολιτικός θόκος, να τον καπαρώσουμε εμείς. Και από τη στιγμή, αλήθεια, που πιστεύουν τόσο και θεοποιούν τη μεταθάνατον ζωή κλπ. Έτσι, το πουλάκι τσίου, λες και γύρισε κανείς να μας πει τι είδα από εκεί πέρα πίσω. Οκ, υπάρχουν κάποιες, να το πω έτσι, από κάποιους ανθρώπους και λοιπά, κάποιες εμπειρίες. Εντάξει, βέβαια η επιστήμη, εντός εισαγωγικών επιστήμη πάντα, σου το καταρρίπτει αυτό, υποτίθεται, σου λέει δεν είχες πεθάνει, λέει ήταν νεκροφάνεια. Δεν μπορώ να γνωρίζω εγώ, αλλά το θέμα είναι ότι εδώ αυτή τη ζωή εγώ βλέπω, το Matrix, ας πούμε, και τρελαίνομαι όταν, ας πούμε, βλέπω ότι γενικότερα προοδεύουν και λοιπά και εμείς μένουμε στην απέξω, ας πούμε. Γι' αυτό βγάζω αυτό. Είναι άδικο το Matrix, τι να κάνουμε τώρα, δυστυχώς. Και φυσικά πάντα δυστυχώς υπάρχουν τα πολύ χειρότερα, έτσι, αλλά υπάρχουν και τα πολύ καλύτερα. Και εμείς θέλουμε τα πολύ καλύτερα, ας πούμε, για να έλξουμε το ασθενές που κάθε άλλο παρά ασθενές φύλλο είναι, για να ευημερίσουμε γενικότερα, να κάνουμε τα deadlift μας, ας πούμε, να έρθουν τα χρυσά μετάλλια κλπ. Σιγά μην έρθουν, αλλά λέμε τώρα, το παλεύουμε κλπ. Και να έρθουν έτσι και τα ωραία φουστάνια, ας πούμε, η δόξα, άλλωστε, τα πλούτη πολλοί εμείς σαν τη δόξα όμως ουδείς, έτσι. Εν δόξος γάρα δε δόξαστε. Αλλά δυστυχώς οι εκπρόσωποι του Ράσου μάλλον δεν πιστεύουν 100% στη συντριπτική τους πλειοψηφία, τα πιστεύω τις θρησκείες τους, να πούμε. Άμα ήταν έτσι θα έλεγε ο άλλος σεμνά και ταπεινά, να πούμε, οκ. Είδαμε και με το άλλο, με το Γιώκα, να πούμε, έτσι, που είχε έρθει, νέα τάξη πραγμάτων, κλείνουν τις εκκλησίες, θα σας αρρώσουν την Ορθοδοξία. Όταν ήρθανε τα μπαγιόκα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, να πούμε, τους ανεμβολίαστους, τους λεπρούς, 3-4 από αυτούς τους δεσποτάδες, αλλά φάγαν τρελό κράξιμο, ας πούμε, από το πίνιο και τα αλλάξαν, να τους πετάξουμε έξω από τους ναούς. Λοιπόν, άμα δεν πιστεύουν ήδη και αυτοαναιρούν αυτά που πιστεύουν, τότε γιατί επιτίθεστε εσείς κάποιοι σε εμένα και μου λέτε διάφορα μπαρμπούτσαλα, να το πω έτσι. Εντάξει, δεν λέει ρε μάγκες.